Θα σας διηγηθώ την ιστορία ενός ήρωα. Τον έλεγαν Οδυσσέα. Ήταν ένας γενναίος άντρας που έζησε πριν από πολύ καιρό. Έλαβε μέρος στην καταστροφή της Τρίας. Μετά το τέλος του πολέμου περιπλανήθηκε για χρόνια με τους συντρόφους του και έζησε παράξενες και θαυμάσιες περιπέτειες, όπως θα δείτε. Ο Οδυσσέας αγαπούσε τους συντρόφους του και τους προστάτευε πάντα όταν κινδύνευαν. Ο Οδυσσέας ήταν βασιλιάς σε ένα ελληνικό νησί, την Ιθάκη. Ο φίλος του ο Μενέλαος ήταν θυμωμένος με τον Πάρη, το γιο του βασιλιά της Τρίας, επειδή του είχε κλέψει την όμορφη γυναίκα του, την Ελένη. Αυτή ήταν η αιτία του μακροχρόνιου πολέμου ανάμεσα στην Ελλάδα και την Τρία. Ο Οδυσσέας συγκέντρωσε το στρατό του για να λάβει μέρος στον πόλεμο. Οι γυναίκες, οι μητέρες και τα παιδιά της Ιθάκης κατέβηκαν στην ακτή για να αποχαιρετήσουν τους στρατιώτες. Ο Οδυσσέας αναγκάστηκε να αφήσει τη γυναίκα του, την Πηνελόπη, και το γιο του, τον Τηλέμαχο. Ήταν όλοι πολύ λυπημένοι, άνδρες, γυναίκες και παιδιά, και έχιναν πικρά δάκρυα την ώρα που σαλπάρανε τα πλοία. Εκείνη την εποχή, πολλά χρόνια πριν, οι θεοί των Ελλήνων μάλωναν μεταξύ τους όπως και οι θνητοί. Στο πλευρό των Δρώων στεκόταν ο Ποσειδώνας, ο θεός της θάλασσας, και ο Άρης, ο θεός του πολέμου. Η θεά Αθηνά και η Γαία υπερασπίζονταν τους Έλληνες και λάτρευαν τον Οδυσσέα. Πώς τολμάς να με προκαλείς, Αθηνά! Ποια νομίζεις ότι είσαι! Κοίτα, με τραυμάτισες με το όπλο σου! Τώρα θα πληρώσεις! Θα δεις! Άρη, είσαι ανόητος. Ξέρεις ότι είμαι πιο δυνατή από σένα και επιπλέον γνωρίζεις ότι είσαι ένοχος φόνου επειδή πρόδωσες τους Έλληνες και υποστήριξες τους Τρώες. Έχω χάσει την υπομονή μου με σένα και τους πιστούς σου Τρώες. Φύγε από εδώ! Και εσύ, Αφροδίτη, γιατί υπερασπίζεσαι την Τρία? Η Τρία είναι η αιτία όλων των κακών. Πρέπει να καταστραφεί. Μόνο τότε θα ζήσουμε ειρηνικά και γαλήνια σαν Έλληνες. Θάνατος στην Τρία! Νίκη στους Έλληνες! Τα στρατεύματα έφτασαν στην πόλη της Τρίας και την περικύκλωσαν. Τα τείχη όμως ήταν απόρθητα. Οι Έλληνες δεν μπορούσαν να μπουν στην πόλη για να βρουν την Ελένη, τη γυναίκα του Μενέλαου. Κάθε φορά αναγκάζονταν να οπισθοχωρούν και κάθε φορά ο Οδυσσέας τους διέταζε να επιτίθενται. Εμπρός! Στη μάχη ξανά! Ήταν μάταιο όμως. Ο πόλεμος κράτησε 10 χρόνια. Οι αρχηγοί δεν ήξεραν τι να κάνουν. Έχουμε πρόβλημα. Οι πολεμιστές μας κουράστηκαν. Χάσαμε πολλούς άντρες. Οι Τρώες δεν θα παραδοθούν ποτέ. Έχεις δίκιο, Οδυσσέα. 10 χρόνια τώρα πολεμώ για να πάρω πίσω τη γυναίκα μου. Ας αφήσουμε να μας οδηγήσει η σοφία των θεών. Για να νικήσουμε τους Τρώες χρειαζόμαστε πονηριά. Η πολεμική ισχύς δεν είναι αρκετή. Ξέρω τι θα κάνω. Ο Οδυσσέας αποφάσισε να κατασκευάσει ένα τεράστιο ξύλινο άλογο. Εξήγησε στους τεχνίτες ότι το άλογο έπρεπε να είναι αρκετά μεγάλο για να χωράει πολλούς στρατιώτες και έπρεπε να είναι και όμορφο.
Ω Αθηνά, άκου τις προσευχές μας, μεγάλη Θεά. Βοήθησέ μας, ευλόγησε τούτο το άλογο. Το άλογο ετοιμάστηκε. Η Αθηνά το είδε και το ευλόγησε. Ο Οδυσσέας και ο Μενέλαος μίλησαν στο Σύνωνα και του έδωσαν μυστικές οδηγίες. Οδυσσέα, Μενέλαε, θα προσποιηθώ ότι δραπέτευσα από την Τρία και θα τους πω ότι το άλογο είναι δώρο των Ελλήνων. Εμπρός γενναίοι στρατιώτες, στην κρυψώνα σας. Οι Έλληνες έσπρωξαν το άλογο μέχρι την κεντρική πύλη της Τρίας και το άφησαν εκεί. Ύστερα πήγαν στα πλοία τους και ανοίχτηκαν στο πέλαγος. Δεν το πιστεύω! Κοιτάξτε, οι Έλληνες φεύγουν! Λαέ της Τρίας, έλα να δεις αυτό τον υπέροχο ύπο! Η Ελένη ήταν μόνη της στο παλάτι του Πριάμου, του βασιλιά της Τρίας. Περίμενε ότι ο άνδρας της, ο Μενέλαος, θα ερχόταν να τη σώσει. Όταν είδε τα ελληνικά πλοία να απομακρύνονται, η καρδιά της ράγισε. Πώς μπορούσαν να την εγκαταλείπουν έτσι? Πώς μπορούν να το κάνουν αυτό? Ξέρουν πόσο επιθυμώ να ξαναδώ τον άντρα μου. Ο βασιλιάς της Τρίας πήγε να επιθεωρήσει το άλογο. Η κόρη του, η Κασάνδρα, τον παρακολουθούσε από τα τείχη. Πατέρα, να προσέχεις! Φοβάμαι! Μην τους εμπιστεύεσαι! Άκουσέ με! Το άλογο είναι κόλπο των Ελλήνων! Είναι γεμάτο στρατιώτες! Ο πατέρας της δεν της έδωσε σημασία. Οι Έλληνες αναγνώρισαν την ήττα τους. Τους δείξαμε εμείς. Ναι. Ο Λαοκών όμως συμφώνησε με την Κασάνδρα. Ανόητη! Δεν καταλαβαίνετε! Αυτός ο ύπος είναι τέχνασμα των Ελλήνων! Ο πονηρός Οδυσσέας και οι φίλοι του προσπαθούν να μας κοροϊδέψουν! Μη με πειράξετε, Τρώες. Μπορώ να βοηθήσω. Ποιος είσαι εσύ? Γιατί έμεινες πίσω, στρατιώτη? Είμαι ο Σύνων, ο Έλληνας, αλλά μισώ τον Οδυσσέα. Γιατί έμεινες πίσω? Μεγαλειότατε, ο Οδυσσέας και εγώ μαλώσαμε και δεν θέλησα να σαλπάρω μαζί του. Πες μου όμως, ποιος είναι ο σκοπός αυτού του ύπου που άφησαν οι Έλληνες? Ο Οδυσσέας ήθελε να προσφέρει ένα δώρο στην Αθηνά, τη θεά που τον αγαπάει. Αδύνατον! Ο Λαοκών και οι δυο γη του αποφάσισαν να θυσιάσουν έναν ταύρο για να ζητήσουν από τους θεούς να πάρουν το άλογο μακριά. Αφροδίτη, Άρη, Ποσειδώνα, Απόλλωνα! Σας συγκετεύουμε! Πάρτε μακριά αυτό το πλάσμα! Θα μας φέρει δυστυχία! Πάρτε το μακριά για να ζήσουμε ειρηνικά! Δυστυχώς όμως μόνο η Αθηνά άκουσε τις προσευχές του. Έστειλε δυο τεράστια φίδια από τη θάλασσα. Τα φίδια επετέθησαν στον ιερέα και τους γιους του και τους σκότωσαν. Τώρα καταλαβαίνουμε ότι αυτό το άλογο έχει την ευλογία των θεών. Να το φέρουμε μέσα στην πόλη για να τους τιμήσουμε. Αυτή τη φορά πρέπει να μ' ακούσετε! Το άλογο είναι η καταστροφή μας! Οι Τρώες όμως δεν της έδωσαν καμιά σημασία.
Εκείνη τη νύχτα ο Σίνων έμεινε ξύπνιος για να μπορέσει να δράσει με την ησυχία του. Έκανε σινιάλο στους Έλληνες στρατιώτες που βρίσκονταν μέσα στο άλογο. Κι ύστερα ειδοποίησε και τα ελληνικά πλοία. Τα πλοία επέστρεψαν. Έμενε μόνο να ανοίξουν τις πύλες από μέσα. Έγινε μια τρομερή μάχη. Οι Τρόες δεν είχαν καμιά ελπίδα. Ο Μενέλαος κατάφερε να φτάσει ως το παλάτι όπου ήταν φυλακισμένη η γυναίκα του. Σκότωσε τους φύλακες, τον βασιλιά Πρίαμο και το γιο του, τον Μπάρη. Επιτέλους ο Μενέλαος ξανά είδε την Ελένη. Ελένη! Ω Μενέλα! Ήρθα για να σε πάρω σπίτι. Αγάπη μου, αγάπη μου. Ο Μενέλαος και η Ελένη ήταν πάλι μαζί μετά από 10 ατέλειωτα χρόνια. Οι φλόγες από την πόλη που καιγόταν φώτιζαν τον ουρανό. Μετά τη νίκη τους οι Έλληνες τριαμβευτές λαιλάτισαν την πόλη. Γέμισαν τα πλοία τους με λάφυρα, χρυσάφι και ασήμι και σαλπάρισαν για την πατρίδα τους. Ω φίλοι μου, σύντομα, πολύ σύντομα θα επιστρέψουμε πίσω στην Ιθάκη. Ο Οδυσσέας πίστευε ότι θα επέστρεφε στην Ιθάκη. Δεν είχε ιδέα για τις περιπέτειες που τον περίμεναν μέχρι να φτάσει εκεί. Θα θυμάστε ότι ο ελληνικός στρατός ξεκίνησε για την Ιθάκη με τα πλοία γεμάτα λάφυρα. Τα περισσότερα πλοία έφτασαν στην πατρίδα με ασφάλεια. Τα πλοία όμως του Οδυσσέα και των συντρόφων του έπεσαν σε τρομερές καταιγίδες που τις έστειλε ο Ποσειδώνας, ο θεός της θάλασσας, επειδή θύμωσε με την καταστροφή της Τρίας. Μόνο ένα θαύμα από κάποιον άλλο θεό θα έσωζε τα πλοία του Οδυσσέα. Οδυσσέα, τι θα κάνουμε! Τα πλοία είναι παραφορτωμένα! Είναι μεγάλη θύελλα! Θα βυθιστούμε! Πιο γρήγορα! Λιγότερος πανικός, μεγαλύτερη ταχύτητα! Πετάξτε τα όλα έξω από το πλοίο! Τα πάντα! Είναι η μόνη μας ελπίδα! Γρήγορα! Γρήγορα! Οι άνδρες να κάνουν πιο γρήγορα! Μα είναι τα λάφυρα που πήραμε από την Τρία! Δεν μπορούμε να τα πετάξουμε στη θάλασσα! Δεν γίνεται! Θέλετε να μείνετε ζωντανοί? Τότε κάντε ό,τι σας λέω! Δεν έχουμε καιρό για χάσιμο! Ρίξτε τα όλα στη θάλασσα! Κάντε το τώρα! Αυτό είναι! Πιο γρήγορα! Πετάξτε τα όλα! Αλλιώτικα θα βυθιστούμε! Θα σωθούμε μόνον αν το πλοίο είναι αρκετά ελαφρύ! Ακούστε με! Αν θυσιάσουμε τα λάφυρα της Τρίας στους θεούς της θάλασσας, τότε αυτοί μπορεί να μας λυπηθούν και να σταματήσουν αυτή την τρομερή καταιγίδα. Είσαι ο αρχηγός μας, Οδυσσέα! Οι θεοί θα σε ακούσουν! Και τελικά, αφού πέταξαν τα λάφυρα στη θάλασσα, όπασε η καταιγίδα. Ξέρεις τι νομίζω? Νομίζω ότι ήταν ανόητο να τα πετάξουμε όλα στη θάλασσα. Η καταιγίδα θα κόπαζε έτσι κι αλλιώς. Τώρα θα γυρίσουμε σπίτι με άδεια χέρια. Ναι, αυτό πιστεύω κι εγώ.
Τώρα που δεν μας σκότωσε η καταιγίδα, μπορούμε να πεθάνουμε από πείνα ή δίψα. Η θεά Αθηνά τους βοήθησε και γαλήνεψε τη θάλασσα. Ο Οδυσσέας και οι άντρες του συνέχιζαν το ταξίδι για μέρες. Κοίταζαν τον ορίζοντα ψάχνοντας για στεριά. Τελειώνουν οι προμήθειές μας, Οδυσσέα. Δεν έχουμε νερό ούτε φαγητό. Και πετάξαμε κι όλα τα λάφυρα που πήραμε από την Τρία. Οι άνδρες έχουν θυμώσει. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Άκου. Είμαστε πολύ κοντά στην πρωτεύουσα της χώρας των Κικώνων. Αγωνίστηκαν εναντίον μας. Αυτό είναι η μόνη μας ελπίδα. Θα επιτεθούμε και θα τους καταστρέψουμε. Θα τα καταφέρουμε. Να προσέξουμε όμως να τους ευνηδιάσουμε. Η χώρα τους θα γίνει δική μας, Οδυσσέα. Είναι η μόνη μας ευκαιρία να γεμίσουμε τα πλοία μας με φαγητό και νερό. Και ίσως αποκτήσουμε και νέα λάφυρα πολέμου. Πολύ καλά. Μην ξεχνάτε ότι οι Κίκονες είναι μεγάλοι πολεμιστές. Είναι γενναίοι σαν εμάς. Ετοιμαστείτε, φίλοι μου! Ήταν επιθυμία των θεών που μας οδήγησε σε αυτές τις ακτές. Η Αθηνά θα μας βοηθήσει. Πάμε εκεί να πολεμήσουμε! Γρήγορα! Η πόλη ήταν μεγάλη. Οι Κίκονες ήταν απασχολημένοι με τις δουλειές τους. Τίποτα δεν προμηνούσε την επίθεση. Οι Έλληνες λαιλάτισαν την πόλη και πήρανε πολλά λάφυρα. Κάντε γρήγορα! Βιαστείτε! Γρήγορα! Δεν έχουμε καιρό για χάσιμο! Θα φορτώσουμε μέχρι να ανοιχτώσει. Οι Κίκονες είναι γενναίοι και φοβεροί πολεμιστές. Οδυσσέα, κουραστήκαμε. Γιατί δεν μπορούμε να μείνουμε το βράδυ? Χρειαζόμαστε ξεκούραση και ένα γλέντι να πάρουμε δυνάμεις. Μη χάνετε το θάρρος σας, φίλοι μου. Σύντομα θα φτάσουμε στην Ιθάκη, στα σπίτια μας και στις οικογένειές μας. Ο Οδυσσέας όμως δεν έπεισε τους συντρόφους του. Κάθισαν να φάνε, να πιούνε και να κοιμηθούν. Το επόμενο πρωί οι Έλληνες τιμωρήθηκαν επειδή παράκουσαν την προειδοποίηση του Οδυσσέα. Οι Κίκονες τους ακολούθησαν και τους επετέθησαν ξαφνικά. Είχαν θυμώσει για την καταστροφή της πόλης τους και πήραν την εκδίκησή τους. Πολλοί από τους άντρες του Οδυσσέα σκοτώθηκαν. Πρέπει να φύγουμε! Ανεβείτε στα πλοία, γρήγορα! Είμαστε πολύ λιγότεροι! Ελάτε! Βιαστείτε! Βιαστείτε! Όσοι επέζησαν σαλπάρισαν όσο πιο γρήγορα μπορούσαν. Στο δρόμο όμως τους περίμεναν κι άλλοι κίνδυνοι. Τώρα πλησιάζουμε στη χώρα των λωτοφάγων! Οδυσσέα, τι είναι λωτός?
Ένα παράξενο φρούτο. Οι άνθρωποι εδώ τρώνε μόνο λωτούς. Έχει γεύση μελιού και είναι γεμάτο με γλυκό χυμό. Σε κάνει να ονειρεύεσαι. Δεν θέλεις να κάνεις τίποτα άλλο. Δεν με πειράζει. Κι έτσι, μετά από 10 μέρες ταξίδι σε επικίνδυνες θάλασσες, φτάσανε στη χώρα των λωτοφάγων. Θέλω 3 εθελοντές να εξερευνήσουν το μέρος. Μέχρι να γυρίσουν, όλοι οι άλλοι θα μείνετε εδώ. Ο χυμός του λωτού είναι μαγικός. Όποιος τον πίνει ξεχνάει το παρελθόν, τις λύπες του και νιώθει θαυμάσια. Ξένοι. Ελάτε εδώ. Και σε όλους εσάς. Έλληνες φίλοι, καλώς ήρθατε στη χώρα μας. Ελάτε μαζί μας, πιείτε και φάτε. Γιατί δεν δοκιμάζετε το θαυμάσιο λωτό μας? Σας ευχαριστώ, φίλοι. Είστε ευγενικοί και γενναιόδοροι. Πίνουμε στην υγειά σας. Και στην υγειά του αρχηγού σας, του βασιλιά της Ιθάκης, του μεγάλου Οδυσσέα. Κι έτσι ξεκίνησε το γλέντι. Το ποτό σε κάνει να νιώθεις ωραία. Είναι θαυμάσιο πράγμα. Νιώθω υπέροχα. Υπέροχα. Κι εγώ! Γιατί να κάνουμε τον κόπο να γυρίσουμε στο πλοίο? Δεν χρειάζεται να ξαναδούμε τον Οδυσσέα. Διαισθάνομαι ότι κινδυνεύουν πολύ. Πρέπει να πάω να τους βρω, να τους σώσω από τον εαυτό τους. Ο Οδυσσέας πήρε το σάκο με τα σκοινιά μαζί του. Δεν πρόσεξε όμως ότι η χελώνα του κοιμόταν μέσα στο σάκο. Ανόητη! Ντροπή και στους 3 σας! Τι νομίζετε ότι κάνετε, Ακόμα και η χελώνα του Οδυσσέα δεν αντιστάθηκε στον πειρασμό να δοκιμάσει το λωτό. Άσε με, μη πεθαίνεις. Υπήρχε μόνο ένας τρόπος να σώσει ο Οδυσσέας τους άνδρες του. Δεν θέλω να γυρίσω πίσω. Θέλω να μείνω εδώ. Είναι μια θαυμάσια χώρα. Σε παρακαλώ, Οδυσσέα, άφησε με εδώ. Είναι η χώρα της γλύκας και της ατέλειωτης ευτυχίας. Θα σας δώσω εγώ γλύκα και ευτυχία. Περιμένετε μέχρι να γυρίσουμε στο πλοίο. Ελάτε, ανόητοι! Ο λωτός!
Έφερες κανένα το μαζί σου. Αν σας αφήσω και εσάς να το δοκιμάσετε, κανείς σας δεν θα θέλει να γυρίσει πίσω. Ο Οδυσσέας έσωσε τους ανόητους συντρόφους του. Ήθελε πολύ να φτάσει στο σπίτι του. Είχε όμως ακόμα πολλούς κινδύνους μπροστά του. Ο Οδυσσέας πήρε τους άντρες του μακριά από το νησί των Λωτοφάγων. Πού βρίσκονται όμως τώρα? Ο παλιός τους εχθρός, ο Ποσειδώνας, έστειλε άλλη μια τρομερή θύελλα με έναν άνεμο που τους οδηγεί προς το νησί των Κυκλόπων. Βοήθεια! Βοήθεια! Οδυσσέα, γιατί μας φέρονται έτσι θεοί? Τι κακό κάναμε? Σε παρακαλώ, Ποσειδώνα, σώσε τους άνδρες μου. Γιατί τέτοιο μίσος εναντίον μας? Τι κάναμε για να πληρώσουμε έτσι? Οδυσσέα, στεριά μπροστά! Τι βλέπω τώρα? Μη φοβάσαι, Οδυσσέα. Θα σας οδηγήσω σε στεριά. Σε ευχαριστώ, Αθηνά! Πρώτη φορά έρχομαι σε αυτό το νησί. Ελπίζω να είμαστε ευπρόσδεκτοι. Οδυσσέα, τι γνώμη έχεις για αυτό το μέρος? Τι εκπληκτική σπηλιά. Είναι ψηλότερη και από τον Όλυμπο. Διαισθάνομαι κινδύνους παντού. Κάτι κακό υπάρχει εδώ μέσα. Περιμένετε με εδώ. Οι στρατιώτες όμως ακολούθησαν τον Οδυσσέα μέσα στη σπηλιά. Γάλα! Φρέσκο γάλα! Τυρί! Αυτό το ψωμί είναι ακόμα ζεστό! Άραγε ποιος να ζει εδώ μέσα? Δεν μου φαίνεται εντάξει αυτό το μέρος. Ας μαζέψουμε φαγητά και να φύγουμε από εδώ πριν να είναι πολύ αργά. Τι σπινευκή ήταν αυτό? Η σπηλιά κουνιέται! Μη χάνουμε χρόνο! Να βγούμε έξω! Γρήγορα! Τι είναι αυτό? Τι σούι πλάσμα είναι τούτο? Είναι ένα τέρας! Τι κάνετε εσείς Συνάνοι στο σπίτι μου? Είμαστε Έλληνες και ερχόμαστε από την Τρία. Με αντάλλαγμα, λίγο από το φαγητό σου δίνουμε κρασί. Αστεία μικρά πλασματάκια. Είμαι ο Πολύφημος, ο γιος του Ποσειδώνα. Είστε μεζεδάκια. Για να δοκιμάσω εγώ αν είστε νόστιμα μικρά έντομα. Τι βοήθεια μπορεί να σας προσφέρει ο Δίας τώρα? Όχι! Όχι! Οι Έλληνες έχουν λίγο κρέας στα κόκαλά τους. Ήρωες, πολεμιστές, νικητές μετά από μακρόχρονο πόλεμο στην Τρία και να καταλήξουμε στο στομάχι ενός Κύκλοπα. Πώς με είπες? Κύκλοπα. Μονόφθαλμο.
Κύκλοπα? Μ' αρέσει αυτό το όνομα. Είναι ένα πολύ καλό όνομα. Επειδή μ' αρέσει το όνομα, θα σε φάω τελευταίο. Εσένα θα σου χαρίσω ένα θάνατο ηρωικό. Ναι. Να του επιτεθούμε τώρα! Να προλάβουμε πρωτού ξυπνήσει! Θα μας φάει όλους αυτό το τέρας! Είδες τι έγινε! Δεν το ξέρω, λες. Με περνάς για κανένα δειλό? Οδυσσέας. Όχι. Αν τον σκοτώσουμε δεν θα βγούμε ποτέ έξω. Θα μείνουμε εδώ για πάντα. Έχει κλείσει την είσοδο της σπηλιάς με ένα βράχο. Θα βρω τρόπο να βγούμε έξω. Έχε μου εμπιστοσύνη. Και ο Οδυσσέας σκεφτόταν όλη τη νύχτα. Όχι, πρόσεξε! Όχι! Κάντε μια καλή φωτιά και μπορεί να μην σας φάω όλους. Λαχταριστά πλασματάκια. Οδυσσέα, πες μας τι μπορούμε να κάνουμε. Είμαστε χαμένοι. Έχω ένα σπουδαίο σχέδιο. Μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό, αδέλφια. Ποιο είναι το σχέδιό σου, Οδυσσέα? Αυτό που χρειαζόμαστε, φίλοι μου, είναι ένας κοφτερός πάσαλος. Πάσαλος! Είναι έτοιμος. Ακούω βήματα. Έρχεται ο γίγαντας μας. Ωραία ζεστή φωτιά. Καλή. Κρυφτείτε, στρατιώτες, όπου βρείτε. Κύκλοπα, άκουσέ με. Θα έπρεπε να πίνεις κρασί και όχι γάλα. Το γάλα είναι για παιδιά. Ένας γίγαντας πίνει μόνο κρασί. Τι είναι κρασί? Το ποτό των ηρώων και των γιγάντων. Θέλεις να δοκιμάσεις λίγο? Αυτό το ποτό ζεσταίνει την καρδιά μου. Κάτσε κοντά στη φωτιά για να σε φτάνω. Έχω κι άλλο. Πάρα πολύ. Αυτό το κρασί είναι καλό. Με έχει ωραία γεύση. Πες μου ποιο είναι το όνομά σου, μικρέλινα. Κανένας. Με λένε Κανένα. Κανένας? Κανένα. Φέρε μου κι άλλο κρασί. Όσο θέλεις, Κύκλοπα. Οδυσσέα, το κρασί θα τελειώσει σε λίγο. Μην ανησυχείς, κοίταξέ τον. Το τέρας έχει σχεδόν μεθύσει. Ελάτε από εδώ. Έτοιμοι. Πάμε. Σταθείτε. Τώρα. Οι φωνές του Κύκλοπα ξεσήκωσαν δυο γειτονές του. Γιατί ουρλιάζεις, Πολύφημε?
Ποιος σε τύφλωσε? Ο κανένας με τύφλωσε. Κανένας δεν σε τύφλωσε. Γιατί ουρλιάζεις έτσι τότε? Όχι, ο κανένας με τύφλωσε. Κανένας? Αλλά φωνάζει ότι έχει τυφλωθεί. Πρέπει να τον τιμώρησαν οι θεοί. Πάμε, γρήγορα. Πρέπει να φύγουμε μακριά από τη σπηλιά αμέσως. Τι λες κι εσύ? Να φύγουμε από εδώ. Μου φαίνεται πολύ επικίνδυνο. Ναι. Έξω. Μπράβο σου, Οδυσσέα. Μην ενθουσιάζεσαι τόσο, Εδρύλοχε. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να βγούμε από εδώ μέσα. Ακού. Ο Κύκλοπας πρέπει να βγάλει το κοπάδι να βοσκήσει. Έτσι θα ελευθερωθούμε. Άθλια παμπώνυρα μαμούνια. Δεν θα ξεφύγετε ποτέ από εδώ μέσα. Ανόητοι. Δεν θα ξεφύγετε ποτέ. Την επόμενη μέρα ο Οδυσσέας και οι άντρες του δεν φαίνονταν πουθενά. Ελάτε πρόβατα, ελάτε. Έλα και εσύ μαλλιαρό. Ελάτε. Ο Οδυσσέας ήταν πολύ πιο έξυπνος από τον Κύκλοπα. Ελεύθεροι! Είμαστε ελεύθεροι! Είμαστε ελεύθεροι! Κύκλοπα! Εδώ είμαι! Τι συμβαίνει? Δεν με βλέπεις? Κύκλοπα! Απέσιο τέρας! Εγώ είμαι ο Οδυσσέας που σε τύφλωσε. Δεν θα ξαναδείς ποτέ, ούτε και θα πειράξεις άλλο ανθρώπινο πλάσμα. Χάρη σε μένα! Προσέξτε! Γρήγορα! Τραβήξτε τα κουπιά! Κρατήστε σταθερή πορεία για να μην πέσουμε πάνω στα βράχια! Πιο γρήγορα! Πιο γρήγορα! Να είναι το ταξίδι του σκοτεινό σαν το βλέμμα μου. Άρα γιατί άλλοι κίνδυνοι μας περιμένουν, Οδυσσέα? Αυτό δεν το ξέρω, πιστέ μου φίλε. Ποσειδώνα πατέρα. Ο Οδυσσέας κορόιδεψε και τύφλωσε τον ίδιο σου το γιο, τον Πολύφημο. Μην αφήσεις τους παλιοέλληνες να ξεφύγουν από την οργή σου ποτέ. Ποτέ! Σ' ακούω, γιέ μου. Σ' ακούω. Ο Οδυσσέας και οι φίλοι του δραπέτευσαν από το ένα νησί και έφτασαν σε ένα άλλο. Ναύτες της Ελλάδας, βλέπετε αυτό που βλέπω? Ναι, ένα νησί. Μοιάζει να πλέει πάνω στα κύματα. Κοίτα εκεί, βλέπεις, κουνιέται. Ναι, επιπλέει. Είναι το νησί του βασιλιά Αιώλου, φίλου των θεών, φύλακα των ανέμων. Οι θεοί ανέθεσαν στο βασιλιά Έολο τη φροντίδα όλων των ανέμων. Είναι ένας καλός, ευγενικός άνθρωπος και θα μας καλωσορίσει. Ο Οδυσσέας βρήκε ξανά τα πλοία που είχε χάσει στις θύελες που του είχε στείλει ο Ποσειδώνας. Ανυπομονούσε να συναντήσει τον βασιλιά Έολο για να τον ευχαριστήσει. Δέστε!
Καλώς ήρθατε. Σας καλωσορίζω στο νησί και στο σπίτι μου. Βρίσκεστε εδώ γιατί οι θεοί σας έστειλαν σε μένα. Είναι φίλοι μου. Μεγάλε βασιλιά Έολε, σε ευχαριστούμε για τα ευγενικά σου λόγια και τη φιλοξενία. Παρακαλώ, σαν καλεσμένοι μου, μπορείτε να μου ζητήσετε οτιδήποτε θέλετε. Έχω 6 κόρες, 6 γιους και πολλούς υπηρέτες. Θα γνωρίσετε τα παιδιά μου. Οι Έλληνες καλεσμένοι μας ταξίδεψαν πολύ και είναι κουρασμένοι και πεινασμένοι. Φροντίστε να φάνε ό,τι θελήσουν και βρείτε ένα ζεστό μέρος για να κοιμηθούν όλοι τους. Την επόμενη μέρα οι 6 κόρες του βασιλιά χόρεψαν και έπαιξαν μουσική στην αυλή του παλατιού. Κοιτάξτε εκεί, οι καλεσμένοι του πατέρα. Ξένοι, θα χορέψετε? Οδυσσέα, είχες εκπληκτικές περιπέτειες. Η φιλοξενία σου, βασιλιά μου, είναι πολύ γενναιόδορη. Ευχαριστώ. Το νησί σου είναι όμορφο, η οικογένειά σου γοητευτική, όσο για μένα... Έχω μια γυναίκα, ένα γιο και ένα βασίλειο στην Ιθάκη. Καταλαβαίνω τον πόνο και την νοσταλγία που νιώθεις. Ευχαριστώ, μεγαλειότατε. Θα μας βοηθήσεις να φτάσουμε στην πατρίδα μας? Ναι, φυσικά θα σας βοηθήσω όσο περνάει από το χέρι μου. Ίσως να ξέρεις, Οδυσσέα, ότι μου ζήτησαν οι θεοί να ελέγχω τους ανέμους. Άκου λοιπόν, θα τοποθετήσω όλους τους ανέμους σε ένα δερμάτινο ασκό. Θα σου δώσω τον ασκό και θα τον δέσω με μια χρυσή κλωστή, ώστε να μην ξεφύγει κανένας άνεμος. Θα αφήσω όμως έξω το δυτικό άνεμο, τον οποίο θα χρησιμοποιείτε για ένα γρήγορο και ασφαλές ταξίδι ως την Ιθάκη. Αλλά σε προειδοποιώ, μην μπεις στους ναύτες σου για τον ασκό. Μόλις φτάσετε με ασφάλεια, άνοιξε τον ασκό και άσε τους ανέμους πάλι ελεύθερους. Ω βασιλιά Έολε, δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Πώς να στο ξεπληρώσω. Κι έτσι, ύστερα από ένα μήνα που πέρασαν με γλέντι, μουσική και γέλιο, ο Οδυσσέας και οι σύντροφοί του άφησαν τον βασιλιά Έολο και έφυγαν παίρνοντας μαζί τους φαΐ, νερό και ανέμους. Ο Οδυσσέας, όπως το είχε υποσχεθεί, δεν είπε στους άντρες του τι περιείχε ο ασκός. Αυτός εκεί που είναι δίπλα του. Καλά, δεν τον είδατε το δερμάτινο ασκό που έδωσε ο Έολος στον Οδυσσέα? Γιατί ξέρεις τι έχει εκεί μέσα, ξέρει κανείς? Λοιπόν, ο Έολος έβαλε κάτι στον ασκό. Μπορεί ο Οδυσσέας να έχει ακόμα θησαυρούς από την Τρία. Δεν μου φαίνεται όμως σωστό. Όσο θα κοιμάται, να ανοίξουμε τον ασκό και να δούμε τι έχει μέσα. Θα ήθελα πολύ να ξέρω. Ναι, κι αν βρούμε θησαυρούς μέσα, θα ζητήσουμε το μερίδιο μας. Ξημέρωσε. Ο δυτικός άνεμος είχε οδηγήσει τα πλοία κοντά στην Ιθάκη. Μπορούσαν να δουν την πατρίδα. Στο όνομα των θεών τι! Ανόητοι! Στο όνομα του Δία, τι κάνατε! Οι άνεμοι που ελευθέρωσαν οι ναύτες έσπρωξαν και πάλι τα πλοία πίσω στο νησί του βασιλιά Αιώλου.
Τι συνέβη, Οδυσσέα, πες μου. Μερικοί από τους άνδρες μου άνοιξαν τον ασκό. Πίστεψαν ότι περιείχε θησαυρούς. Ήταν άπλιστοι και ανόητοι και με αναγκάζουν να ζητήσω κι άλλη βοήθεια. Όχι. Δεν θα έχεις άλλη βοήθεια από μένα. Κουβαλάς κακή τύχη, Οδυσσέα, και δεν θέλω η κακοτυχία σου να πέσει πάνω στο νησί μου. Δεν μπορώ να κατηγορήσω τον βασιλιά. Έχει δίκιο να είναι εναντίον μου. Ας φύγουμε και ας τα καταφέρουμε όπως μπορούμε. Πάνε 7 μέρες από τότε που φύγαμε από το νησί του Αιώλου. Τώρα χαθήκαμε. Με τα μυαλά που έχουμε, αξίζουμε την τιμωρία των θεών. Κανένα έλεος! Α, κοιτάξτε! Στεριά και πάλι! Ίσως να μην χάθηκαν όλα τελικά. Δεν την ξέρω αυτή τη γη, αδέλφια μου. Άρα πρέπει 3 από εσάς να πάτε να εξερευνήσετε και να μας πείτε. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Όλα εδώ μέσα είναι μεγάλα, τεράστια. Νιώθω σαν άνος. Λες να έχουμε αράξει και πάλι στην άλλη πλευρά του νησιού των Κυκλόπων? Μπορεί να είμαστε τόσο άτυχοι. Κοίτα τη μέλισσα. Όχι πάλι. Κοίτα πόσο ψηλή είναι. Τουλάχιστον έχει 2 μάτια. Μπορείτε να μου πείτε ποιοι είσαστε και γιατί ήρθατε στα μέρη μας? Είμαστε Έλληνες στρατιώτες, κυρία μου. Δεν ξέρουμε που βρισκόμαστε. Μας οδήγησαν μέχρι εδώ πολύ δυνατοί άνεμοι. Ναι, πού βρισκόμαστε? Τι είναι εδώ πέρα? Εδώ είναι η χώρα των Λεστριγόνων. Ο πατέρας μου είναι βασιλιάς μας. Και ο αρχηγός μας είναι ο βασιλιάς Οδυσσέας. Μας έστειλε να δούμε αν η χώρα σας είναι φιλική ή όχι. Κατάλαβα. Παρακαλώ, ελάτε στο χωριό μου να γνωρίσετε τη μητέρα και τον πατέρα μου. Ελάτε. Από εδώ. Λέτε όλοι εδώ πέρα να είναι το ίδιο ψηλή με αυτήν? Ελάτε τώρα. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, αυτό είναι το σπίτι μου. Περιμένετε εδώ μέχρι να φωνάξω τη μητέρα μου. Ανησυχώ λίγο. Εσείς? Ναι, αλλά είναι αργά τώρα. Να μην απελπιζόμαστε. Όχι ακόμα τουλάχιστον. Λοιπόν, δεν έχω ξαναδεί τόσο μικρούς ανθρώπους. Ποιος είναι παρακαλώ ο σκοπός της επίσκεψής σας? Να ο Αντιφάτης, ο άντρας μου, βασιλιάς των Λεστριγόνων. Γεια! Άφησέ με, σε παρακαλώ. Άφησέ με κάτω, σε παρακαλώ. Άστον κάτω. Άφησέ με. Στροφόμαστε κάτω. Άφησε. Νομίζω ότι θα τον φάω το βράδυ. Άφησέ με. Πάμε να φύγουμε. Να φύγουμε γρήγορα. Είναι τεράστιοι σαν τους κύκλοπες, αλλά έχουν 2 μάτια, όχι 1, και δεν είναι άσχημοι. Και ο βασιλιάς τους έπιασε το συρίκιο. Ήταν απέσιοι. Μοιάζουν με εμάς, αλλά είναι πολύ πολύ μεγαλύτεροι. Τρέξαμε όσο πιο γρήγορα μπορούσαμε. Εμπρός! Να σαλπάρουμε αμέσως! Ελάτε! Ελάτε άντρες μου να σώσουμε τη ζωή μας!
Σταματήστε τους! Εδώ είναι! Σταματήστε τους! Να μην μας ξεφύγουν! Γενναίοι μου ναύτες, τα πλοία μου! Σταματήστε τους! Οι λεστριγόνες βύθισαν όλα τα πλοία του Οδυσσέα εκτός από το δικό του. Η θεά Αθηνά, η φίλη του, ήρθε να σώσει τον Οδυσσέα. Έστειλε μια ομίχλη για να μην βλέπουν οι λεστριγόνες που βρίσκονταν οι Έλληνες. Τίποτα όμως δεν μπορούσε να σώσει τους ναύτες που κατέληξαν στη στεριά. Γρήγορα! Τραβήξτε κουπί! Γρήγορα για να σωθούμε! Ευρύλοχε. Ξεκινήσαμε 12 πλοία. Τώρα μας έμεινε μόνο ένα. Τι άλλο μας περιμένει άραγε? Είμαστε στη θάλασσα σχεδόν ένα μήνα, Οδυσσέα. Οι άντρες έχουν εξαντληθεί, όπως και εμείς. Εξαντλημένοι και πεινασμένοι. Μετά την καταστροφή στο νησί των Λεστριγόνων, ο Οδυσσέας έμεινε μόνο με ένα πλοίο. Ήταν μια πολύ κακή στιγμή. Θρήνησε για τους άντρες και τα πλοία που έχασε. Στο τέλος, αδύναμος και πεινασμένος, μαζί με λίγους συντρόφους, ξεκίνησε για το όμορφο και μυστηριώδες νησί της Κύρκης. Την ώρα που οι άντρες του κοιμόντουσαν, ο Οδυσσέας αποφάσισε να πάει για κυνήγι, ελπίζοντας να βρει φαγητό. Ο Οδυσσέας δεν ήθελε να το σκοτώσει, αλλά έπρεπε να φάει και εκείνος και οι άντρες του. Φίλοι μου, σηκωθείτε! Φαΐ! Θα φάμε επιτέλους! Κάποιος να ανάψει μια φωτιά! Εκείνη τη νύχτα θα έπεφταν για ύπνο με γεμάτο στομάχι. Για να ερευνήσουμε το μέρος, θα χωριστούμε σε 2 ομάδες. Μία με μένα και μία με τον Ευρύλοχο. Μια ομάδα να μείνει να φυλάει το πλοίο, Οδυσσέα. Να τραβήξουμε κλήρο. Ο Ευρύλοχος έβγαλε ένα κόκκινο ξυλαράκι από το σάκο. Αυτό σήμαινε ότι η δικιά του ομάδα θα πήγαινε να εξερευνήσει το νησί. Κοιτάξτε, τι όμορφο μέρος. Ναι, κοιτάξτε, λιοντάρια. Τα λιοντάρια ήταν εξημερωμένα. Γεια σας. Είμαι η Κύρκη. Και αυτό είναι το σπίτι μου. Σας παρακαλώ, περάστε. Να σας προσφέρω κάτι να φάτε και να πιείτε. Οι άνδρες ακολούθησαν την Κύρκη στο παλάτι. Ο Ευρύλοχος όμως ήταν καχύποπτος. Έτρεξε και κρύφτηκε στον κήπο. Και ήταν πολύ σωστό αυτό που έκανε. Αυτή είναι ζωή, λοιπόν. Άντε, γεια μας. Ποιοι είμαστε, ξέρεις? Ποιος νοιάζεται, είναι και ένας ευτυχισμένος.
Γιατί δεν γύρισαν ακόμα? Μα ο Ευρύλοχος έρχεται. Οδυσσέα! Γρήγορα, πρέπει να φύγουμε από εδώ, αμέσως! Ηρέμησε, Ευρύλοχε. Γιατί τόση βιασύνη? Μια μάγισσα έκανε ένα μαγικό ξόρκι στους άντρες μου και τους μεταμόρφωσε σε γουρούνια. Γουρούνια? Τι? Είναι αδύνατον. Κι εγώ το ίδιο θα έλεγα αν δεν το είχα δει. Πιστέψτε με, είναι αλήθεια. Μα δεν μπορούμε να σαλπάρουμε. Αυτοί οι άνδρες χρειάζονται τη βοήθειά μας. Και γρήγορα. Ναι, αλλά τι να κάνουμε? Δεν μπορώ να σκεφτώ σωστά. Θα πάω στο παλάτι ο ίδιος. Δεν ξέρω ακόμα πώς θα σώσω τους άνδρες, αλλά εγώ τους έστειλα και θα το προσπαθήσω. Οι υπόλοιποι μείνετε εδώ. Έρμη, άκου την επιθυμία μου. Θα πάω στο νησί της Κύρκης μεταμφιεσμένος σαν αγρότης και θα βοηθήσεις τον Οδυσσέα να ελευθερώσει τους συντρόφους του. Μερικοί έχουν γίνει γουρούνια. Ναι, πατέρα Δία. Θα γίνει όπως εσύ το επιθυμείς. Κι έτσι ο ισχυρός Δίας, ο πατέρας των θεών, έστειλε τον αγγελιαφόρο του στον Οδυσσέα. Γεια σου, Οδυσσέα. Είναι αλήθεια ότι ήρθες να απελευθερώσεις τους πολεμιστές σου από τη μάγισσα Κύρκη? Ναι. Εσύ πώς το ξέρεις? Το πώς το ξέρω δεν έχει σημασία. Υπόσχομαι όμως ότι θα σε βοηθήσω. Τώρα πάρε αυτό το λουλούδι, Οδυσσέα. Φάτο μαζί με το μαγικό φαΐ που θα σου σερβίρει η Κύρκη. Αυτό το φυτό θα σε προστατεύσει. Καλώς ήρθες στο παλάτι μου, ξένε. Πέρασε μέσα. Είμαι σίγουρη ότι θα νιώσεις άνετα. Ο Οδυσσέας ακολούθησε την Κύρκη. Ήπιε μαζί της, αλλά δεν έγινε γουρούνι. Εσύ είσαι ο Οδυσσέας, ο Έλληνας πολεμιστής, ο φημισμένος για το κουράγιο του. Μη δοκιμάσεις κανένα κόλπο σου. Ξέρω κι εγώ ποια είσαι. Ο Ερμής με είχε προειδοποιήσει και τώρα ήρθες με θάρρος και πονηριά. Πρώτον, δεν πρέπει να δοκιμάσεις να μου κάνεις κακό. Ύστερα, πρέπει να πάρεις πίσω τα ξόρκια που έκανες στους άνδρες μου για να ξαναγίνουν άνθρωποι. Κατάλαβες? Ναι. Ό,τι θέλεις εσύ. Τα ξόρκια τα παίρνω πίσω. Ω, μεγάλε Οδυσσέα. Χίλια ευχαριστώ. Ήταν τρομερή στιγμή. Τρομακτική. Είχαμε απελπιστεί. Νομίζαμε ότι θα μέναμε για πάντα γουρούνια. Οδυσσέα, αν μαζέψεις τους άντρες σου θα το γιορτάσουμε όλοι μαζί. Σε παρακαλώ, συγχώραμε για αυτό που έκανα. Στην υγειά σου. Οδυσσέα, αφού είναι εδώ η μουσική μου, θα παίξουν για μας. Θα μου χαρίσεις ένα χορό? Και βέβαια, Κύρκη. Μουσική, παίξτε για μένα. Και αυτός ήταν ο πρώτος χορός. Οι άντρες το έβαψαν καλά το πλοίο. Πόσο ήρεμη είναι η θάλασσα. Οδυσσέα, είμαστε ήδη ένα χρόνο εδώ. Διασκεδάσαμε όλοι με το παραπάνω. Αλλά τώρα είναι καιρός να γυρίσουμε πίσω. Τι λες, Έχεις δίκιο, Ευρύλοχε. Ξέρω ότι πρέπει να αφήσουμε αυτό το ωραίο νησί και την πεντάμορφη Κύρκη. Φοβάμαι ότι ήρθε η ώρα να σαλπάρεις και πάλι για την Ιθάκη. Υπάρχει όμως κάτι που πρέπει να κάνεις πριν φύγεις. Πρέπει να πας στο νησί του Άδη, του Θεού που κυβερνά τα πνεύματα των νεκρών. Να δεις τον Τηρεσία, τον τυφλό προφήτη. Στον Άδη? Μα μόνο οι νεκροί πηγαίνουν εκεί κάτω. Γιατί στον Άδη? Μη φοβάσαι, Οδυσσέα. Δεν θα πάθεις τίποτα. Ο προφήτης θέλει μόνο να σου μιλήσει. Μόλις φτάσεις εκεί, θα θυσιάσεις αυτά τα πρόβατα και ο Τηρεσίας θα σου πει ό,τι θες να μάθεις για το ταξίδι σου στην Ιθάκη. Που δεν θα είναι εύκολο. Θα ζητήσω από έναν άνεμο να επισπεύσει το ταξίδι σου. Ήσουν πολύ καλή μαζί μας. Δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Ποτέ.
Το πλοίο του Οδυσσέα πλησίαζε στον Άδη. Ήταν ένα τρομερό μέρος, μια τεράστια σκοτεινή σπηλιά κάτω από τη γη. Οι ψυχές των νεκρών ζούσαν εκεί. Να θυσιάσουμε τα ζώα, όπως μας είπε η Κύρκη. Εκείνη τη στιγμή εμφανίστηκε ο Τηρεσίας. Σε χαιρετώ, Οδυσσέα. Η Κύρκη μου είπε ότι επιθυμείς να μάθεις το μέλλον σου. Ποιο είναι? Άκουσέ με. Το ταξίδι σου θα είναι μεγάλο και δύσκολο. Ο Ποσειδώνας έχει θυμώσει μαζί σου επειδή τύφλωσες το γιο του, το Πολύφημο. Μα ο Πολύφημος έφαγε τους άντρες μου. Ναι, το ξέρω αυτό. Ακόμα θα χρειαστεί να περάσεις από το νησί του Υπερίωνα, θεού του ήλιου. Σε αυτό το νησί φυλάει ο Υπερίων τις ιερές αγελάδες. Να μην τις πειράξεις, γιατί ο θυμός του είναι τρομερός και μπορεί να είναι επικίνδυνος εχθρός για σένα. Πάντως, σου υπόσχομαι γυρατιά και ήρεμο θάνατο στο ίδιο σου το σπίτι, αν ακούσεις τα λόγια μου αυτά. Γεια σου, Οδυσσέα. Μητέρα! Μα πώς? Γιατί είσαι εδώ? Πέθανα από τον καημό μου για σένα, γιέ μου, περιμένοντας να γυρίσεις. Και πού είναι ο πατέρας? Ζει ακόμα, αλλά υποφέρει από την καρδιά του. Και η Πηνελόπη, η γυναίκα σου, είναι πολύ λυπημένη και ανησυχεί για την επιστροφή σου. Αγαπητοί μου σύντροφοι από την Τρία, ας αφήσουμε αυτό το καταθλιπτικό μέρος. Δεν μπορώ να μείνω άλλο. Ας φύγουμε για την Ιθάκη. Κοίτα, Ευρύλοχε, το νησί των Σιρήνων. Η Κύρκη μου μίλησε για αυτές. Φαίνεται θαυμάσιο μέρος. Ναι, οι Σιρήνες είναι πανέμορφες, αλλά θανατηφόρες. Όσοι πάνε εκεί, πεθαίνουν από όσο ξέρω. Πρέπει να βάλεις αυτό το κερί στα αυτιά σου, έτσι δεν θα ακούς τα τραγούδια των Σιρήνων και τις απατηλές υποσχέσεις τους. Έλα, δέσε με Ευρύλοχε, ώστε να μην φύγω από το πλοίο. Παράξενο αυτό που ζητάς. Γιατί θέλεις να το κάνω αυτό? Ο Οδυσσέας όμως δεν του εξήγησε. Έλα σε μας, ευγενικέ Οδυσσέα. Σταμάτα το πλοίο σου και άκου το τραγούδι μας. Έλα σε μας. Έλα σε μας. Είμαστε πιο γλυκές και από το μέλι. Μείνε μαζί μας. Μείνε για πάντα. Είμαστε πιο γλυκές και από το μέλι. Σταμάτα το πλοίο σου και άκου το τραγούδι μας. Έλα σε μας. Λύσε με Ευρύλοχε. Σε παρακαλώ, λύσε με. Σε διατάζω, σε οικετεύω. Λύσε με, σε παρακαλώ. Λύσε με. Τραβήξτε κουμπί! Γρήγορα! Ο Ευρύλοχος δεν άκουγε τον Οδυσσέα, ούτε και οι άντρες του τον άκουγαν, γιατί τα αυτιά τους ήταν βουλωμένα με κερί. Σε ευχαριστώ, Ευρύλοχε. Οι Σιρήνες ήταν μάγισσες. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Τώρα ο Οδυσσέας θα έκανε ένα ταξίδι που θα τον οδηγούσε σε ακόμα μεγαλύτερους κινδύνους. Έπρεπε να περάσει ανάμεσα από τη Σκύλα και τη Χάρινδη. Το πλοίο του Οδυσσέα έπρεπε να περάσει μέσα από ένα πολύ στενό πέρασμα. Στα αριστερά, σε μια σπηλιά κάτω από ένα βράχο, ζούσε η Σκύλα, ένα τρομακτικό τέρας. Και στα δεξιά ζούσε άλλο ένα τρομερό πλάσμα, η Χάρινδη, που μπορούσε εύκολα να καταπιεί ολόκληρο πλοίο. Λίγοι είχαν καταφέρει να περάσουν σόι από τούτα τα στενά. Προσέξτε! Όχι! Το πλοίο πέρασε με ασφάλεια ανάμεσα από τη Σκύλα και τη Χάρινδη,
μόνο που είχε χαθεί άλλος ένας γενναίος ναύτης. Τώρα ο Οδυσσέας και οι λίγοι σύντροφοι που του είχαν απομείνει κατευθύνονταν στο νησί του Υπερίωνα, του βασιλιά του ήλιου. Αυτό ήταν το νησί των Ιερών Αγελάδων. Αποφάσισα να μην ρίξω άγκυρα σε αυτό το νησί. Σαλπάρουμε για την πατρίδα. Πρέπει να είσαι φτιαγμένος από ατσάλι, Οδυσσέα. Ποτέ δεν δείχνεις κουρασμένος. Οι ναύτες μας όμως είναι εξαντλημένοι. Κάποτε πρέπει να κοιμηθούν. Εντάξει. Πρέπει να μου υποσχεθείτε όμως ότι κανείς σας δεν θα σκοτώσει τις Ιερές Αγελάδες. Θα φάτε μόνο το δικό μας φαγητό. Το υπόσχεστε? Υποσχόμαστε! Ευρύλοχε, θα πάω να ερευνήσω το νησί μόνος μου. Θα πάρω τα βέλη μαζί μου. Τώρα που έφυγε ο Οδυσσέας, τι θα λέγατε για ένα μεζεδάκι από ψητή αγελαδίτσα, Να πιάσουμε την πιο γεμάτη και να τη σκοτώσουμε. Ελάτε μαζί μου! Ανόητοι! Τι κάνατε! Τι κάνατε! Ο Οδυσσέας φοβήθηκε πως ο Υπερίωνας θα τους τιμωρούσε. Διέταξε τους άνδρες του να τρέξουν στο πλοίο και να σαλπάρουν όσο πιο γρήγορα μπορούσαν. Σφραγίστε τα αμπάρια! Ο Υπερίωνας ζήτησε από το Δία να σκοτώσει τους υπόλοιπους συντρόφους του Οδυσσέα και να βυθίσει το πλοίο του. Ο Οδυσσέας κολύμπησε για να σωθεί. Εξαντλημένος και μισοπνιγμένος ο Οδυσσέας ξάπλωσε στην ακτή του νησιού της Ωγυγίας, όπου ζούσε μια όμορφη νύμφη, η Καλυψό. Η Καλυψό κατοικούσε σε ένα μεγάλο θαυμάσιο σπήλαιο. Χάρη στις μαγικές της δυνάμεις, η Καλυψό ήξερε ότι κάποιος ξένος είχε φτάσει στο νησί. Ακολουθήστε με ως την ακτή. Εδώ είναι. Ποιος μπορεί να είναι? Ελάτε εδώ. Η Καλυψό έσωσε τη ζωή του Οδυσσέα και τον πήρε στο σπήλαιό της. Τον φρόντισε, αλλά τον κράτησε αιχμάλωτο. Οδυσσέα, γιατί θέλεις να με εγκαταλείψεις? Δεν ξέρεις πόσο πολύ σε αγαπώ. Το ξέρω, Καλυψό. Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω που μου έσωσες τη ζωή. Με ταΐζεις, με φροντίζεις και μ' αγαπάς. Το ξέρω αυτό. Μπορώ να σου δώσω αιώνια νεότητα. Μπορώ να σε κάνω αθάνατο αν μείνεις μαζί μου και μ' αγαπάς. Καλυψό, είσαι μια από τις πιο όμορφες γυναίκες που έχω δει ποτέ. Μου φέρθηκες καλύτερα από οποιαδήποτε άλλη γυναίκα. Πρέπει να σου πω όμως ότι μου λείπει η γυναίκα μου και ο γιος μου. Πρέπει να γυρίσω σε εκείνους. Είμαι θεά, Οδυσσέα, που σημαίνει ότι μπορώ να σε ελευθερώσω. Αλλά δεν θα το κάνω. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα. Και τότε, τι σκέφτεσαι να κάνεις? Θα σε κρατήσω εδώ στο νησί μαζί μου. Θα σε προσέχω. Θα έχεις ό,τι θελήσεις, οτιδήποτε. Δεν θα σε αφήσω όμως να φύγεις. Ο Οδυσσέας όμως λαχταρούσε να ζει κοντά σε δυο άλλους ανθρώπους. Πέρασαν ήδη 7 ολόκληρα χρόνια. Η Καλυψό δεν μ' αφήνει να φύγω. Αναρωτιέμαι αν θα ξαναδώ την Ιθάκη, τη γυναίκα μου και το γιο μου. Εκείνη τη μέρα οι θεοί είχαν συγκέντρωση, αλλά έλειπε ο Ποσειδώνας. Η Αθηνά εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία και μίλησε στον πατέρα της, τον Δία. Πατέρα, ο Οδυσσέας στάθηκε άτυχος. Χάθηκαν τα πλοία του και σκοτώθηκαν οι άντρες του. Εδώ και 7 χρόνια τον κρατάει αιχμάλωτο μια ζηλιάρα νύμφη, η Καλυψό. Δεν νομίζεις ότι ήρθε η ώρα να τον βοηθήσεις να γυρίσει πίσω στην Ιθάκη? Δεν το αξίζει. Θα ήθελα πολύ να τον βοηθήσω, αλλά δεν μπορώ, κόρη μου. Επειδή τύφλωσε τον Πολύφημο, το γιο του Ποσειδώνα, πρέπει να μιλήσεις σε εκείνον. Σε παρακαλώ, τώρα που ο Ποσειδώνας λείπει, και σου υπόσχομαι να είμαι η πιο καλή και υπάκουη κόρη. Λοιπόν, Ερμή, πήγαινε και βρες την Καλυψό.
Πες της ότι επιθυμώ να αφήσει τον Οδυσσέα να φύγει. Μα Ερμή, τον αγαπώ τον Οδυσσέα. Τον φρόντισα, του σώσα τη ζωή. Χρειάζομαι κι άλλο χρόνο. Θα μ' αγαπήσει στο τέλος, το ξέρω σίγουρα. Άλλωστε, δεν έχει πλοίο πια. Εγώ είμαι αγγελιαφόρος. Ο Δίας διατάζει και εγώ υπακούω. Πρέπει να υπακούσεις κι εσύ. Κάνε ό,τι διέταξε ο Δίας. Βοήθησε τον Οδυσσέα να φτιάξει ένα πλοίο για να μπορέσει να γυρίσει στο σπίτι του. Οδυσσέα, χαμογέλα. Ήρθε η ώρα να φύγεις. Θα σου δώσω ένα κοφτερό τσεκούρι για να κόψεις ένα δέντρο από το δάσος και να φτιάξεις μια σχεδία. Θα σου δώσω ό,τι χρειαστείς για το ταξίδι σου. Θα διατάξω τον άνεμο να φυσήξει προς τα δυτικά για να φτάσεις πιο γρήγορα πίσω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Καλυψό. Αλλά μια σχεδία δεν φτάνει για αυτό το ταξίδι. Είναι κάποιο κόλπο σου μήπως? Αχ, όχι, Οδυσσέα. Σ' αγαπώ πάρα πολύ. Και δεν θα μπορούσα να σου κάνω κακό. Φτιάξε τη σχεδία. Οδυσσέα, αντίο. Σ' αγαπώ πάρα πολύ. Για πρώτη φορά ο Οδυσσέας είχε ένα ήρεμο ταξίδι. Ο Ποσειδώνας όμως επέστρεψε από την Αιθιοπία και κατάλαβε πως η Αθηνά τον είχε κοροϊδέψει. Εξαγριώθηκε και έστειλε μια τρομερή θύελλα όπως είχε κάνει τόσες και τόσες φορές στο παρελθόν. Η θύελλα κατέστρεψε τη σχεδία. Ο Οδυσσέας πιάστηκε από έναν κορμό δέντρου. Ύστερα η Λευκοθέα, μια θαλάσσια θεότητα, ήρθε να τον σώσει. Μη φοβάσαι, γενναία Οδυσσέα. Ήρθα να σε σώσω. Βγάλε το χιτόνιο και όλα σου τα ρούχα. Δέσε αυτό το πέπλο στη μέση σου. Έχει μαγικές δυνάμεις. Όσο θα το φοράς θα σε ασφαλεί στη θάλασσα. Μόλις φτάσεις όμως στην ακτή, πρέπει να το ξαναρίξεις στη θάλασσα. Ο Οδυσσέας, αφού πάλεψε με τα κύματα, κατέληξε στις ακτές των Φεάκων. Ο αρχηγός τους ήταν ο πλούσιος βασιλιάς Αλκίνος. Είχε μια όμορφη κόρη, την Αυσικά. Η θεά Αθηνά διέταξε την Αυσικά να βρει τον Οδυσσέα και να τον βοηθήσει να ξεπεράσει τις δυσκολίες. Κατέβα στο ποτάμι, πριγκίπισσα Ναυσικά, και πλύνε τα ρούχα σου. Κάποιος εκεί σε χρειάζεται. Παράξενο. Ονειρευόμουν. Η θεά Αθηνά μου είπε να πάω στο ποτάμι. Πρέπει να κάνω ό,τι μου είπε. Τώρα, μέχρι να στεγνώσουν τα ρούχα, θα κάνουμε μπάνιο στο ποτάμι. Ο Οδυσσέας άκουσε την Αυσικά και τις υπηρέτριές της να παίζουν και να γελάνε. Η μπάλα τους γλίστρισε από τα χέρια και κύλησε μέχρι τον κρυψώνα του. Σε χαιρετώ, πανέμορφη. Είσαι θνητή ή θεά? Όχι, δεν είμαι θεά. Είμαι η Ναυσικά, η κόρη του βασιλιά Αλκίνου. Κατάλαβα. Πού βρίσκομαι? Πώς λέγεται αυτό το μέρος? Είσαι στη χώρα των Φεάκων. Καλώς ήρθες. Τι ωραίος άνδρας. Άραγε ποιος να είναι? Ένας μεγάλος πολεμιστής. Θα ήταν τέλειος σύζυγος για μένα. Φοβάμαι ότι πρέπει να γυρίσουμε στο σπίτι, αλλά μπορείς να έρθεις μαζί μας. Αν όμως σε δουν μαζί μου, θα μας κουτσομπολέψουν και θα θυμώσει ο πατέρας μου, βασιλιάς. Άκου προσεκτικά. Όταν φύγω, ακολούθησέ με από απόσταση και όταν φτάσεις στο παλάτι, πήγαινε στη μητέρα μου και ζήτα βοήθεια. Ναι, ξένε.
Ναι, θέλουμε να σε βοηθήσουμε. Ναι, σε καλωσορίζουμε στη χώρα μας. Έλα να φας μαζί μας. Φωνάξτε το Δημόδοκο, τον τυφλό αηδό, να μας διασκεδάσει. Θα σας διηγηθώ τα κατορθώματα των ηρώων της Τρίας. Αγαπητέ ξένε, δεν θα μας πεις το όνομά σου. Δεν θα μας αποκαλύψεις ποιος είσαι. Βλέπω ότι είσαι λυπημένος. Μαντεύω πως είσαι πολεμιστής από την πολιορκία της Τρίας. Σωστά μαντεύεις, βασιλιά. Είμαι ο Οδυσσέας, πολεμιστής και βασιλιάς της Ιθάκης. Καλά τότε. Αύριο το πρωί, Οδυσσέα, όλα θα είναι έτοιμα. Το πλοίο σου με δώρα από μας και 52 άντρες. Τώρα όμως θα πρέπει να κοιμηθείς, γιατί φαίνεσαι κουρασμένος και εξαντλημένος. Η Ναυσικά δυσαρεστήθηκε όταν άκουσε τα λόγια του πατέρα της. Οδυσσέα, εδώ. Εδώ είμαι. Ναυσικά, εσύ, μα γιατί? Γιατί σε περίμενα. Φεύγεις για το σπίτι σου αύριο, έτσι? Στεναχωριέμαι πολύ. Καλή μου Ναυσικά, με έκανες ευτυχισμένο. Γι' αυτό θα σε θυμάμαι και θα σε αγαπώ. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Είναι μεγάλη ανακούφιση. Μην τον ξυπνήσεις. Άφησέ τον να κοιμηθεί και μετά οδήγησέ τον στο πλοίο με ασφάλεια. Ύστερα πήγαινε τον κατευθείαν στην Ιθάκη, στην πατρίδα του. Κι έτσι ο Αλκίνος έστειλε τον Οδυσσέα πίσω στην Ιθάκη. Τι θα συναντήσει όμως ο Οδυσσέας στην πατρίδα του? Θα τον καλωσορίσουν? Πλέοντας ήρεμα και καλυμμένα από βαθιά ομίχλη, το πλοίο του Αλκίνοου κατέληξε στην ακτή της Ιθάκης, σε μικρή απόσταση από την πόλη. Ο Οδυσσέας κοιμόταν. Πού να βρίσκομαι? Εσύ είσαι στα αλήθεια, Αθηνά? Αν είσαι εσύ, Θεά μου, φίλη μου, διάλυσε αυτή την ομίχλη. Επιτέλους, γύρισες πίσω, Οδυσσέα. Πρέπει να μάθεις μερικά πράγματα. Θα στα πω τώρα. Και τι είναι αυτό που πρέπει να μάθω? Πήγαινε να δεις τον υπηρέτη σου τον Εύμεο, που προσέχει τους χείρους σου. Θα σου πει τι συνέβη στην Ιθάκη στο διάστημα που έλειπες. Πρώτα όμως θα σε μεταμορφώσω σε γέρο. Κανείς δεν θα σε γνωρίσει. Ο Οδυσσέας κίνησε για το σπιτάκι του Εύμεου. Τα σκυλιά εδώ προστατεύουν τους χείρους του αφέντη μου. Δεν θα σου κάνουν κακό, ξένε. Και ποιος είναι ο αφέντης σου? Είναι ο τρανός βασιλιάς Οδυσσέας, ένας πολεμιστής του Τροϊκού πολέμου. Δεν έχει επιστρέψει ακόμα. Μακάρι να ήταν εδώ. Τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά τότε. Ποια πράγματα? Απάντησέ μου, γιατί θα ήταν διαφορετικά? Άκουσέ με. Το παλάτι του είναι γεμάτο άντρες που θέλουν να παντρευτούν τη γυναίκα του. Η νύχτα που έρχεται θα είναι υγρή και κρύα. Πέρασε τη μαζί μου πριν συνεχίσεις το ταξίδι σου αύριο. Και τότε εμφανίστηκε ο Τηλέμαχος, ο γιος του Οδυσσέα. Είχε ταξιδέψει μακριά και γυρνούσε σπίτι του. Έλα, Τηλέμαχε. Ανησυχούσαν ήσουν ασφαλής ή όχι? Καλημέρα.
Και ποιος είναι ο ξένος στην αυλή σου? Πολέμησε στην Τρία με τον πατέρα σου. Έκανε τόσο δρόμο για να μάθει για τον Οδυσσέα. Κατάλαβα. Λυπάμαι, φίλε μου, αλλά δεν μπορώ να σε καλέσω μέσα. Είναι γεμάτο φοβερούς άντρες που μπορούν να σου κάνουν κακό. Καταλαβαίνω και σε ευχαριστώ, νεαρέ μου. Ελπίζω σύντομα να μπορέσεις να λύσεις τα προβλήματα στο σπίτι σου. Εύμε, πες στη μητέρα μου ότι γύρισα. Σε κανέναν άλλον. Οδυσσέα, ήρθε η ώρα να μάθει ο Τηλέμαχος ποιος είσαι πραγματικά. Τώρα πρέπει να συνεργαστείς με το γιο σου για να ξεφορτωθείτε αυτούς που θέλουν τη γυναίκα σου. Μη φοβάσαι, θα είμαι πάντα κοντά σου. Μόνο ο Οδυσσέας μπορούσε να βλέπει και να ακούει την Αθηνά. Ο Τηλέμαχος δεν κατάλαβε τίποτα. Μα, ποιος είσαι? Είσαι κάποιος θεός? Δεν... Όχι. Όχι θεός. Είμαι ο πατέρας σου. Μόνο ένας θεός μπορεί να είναι ζητιάνος τη μια στιγμή και ευγενής την άλλη. Ναι. Δεν είμαι θεός. Αλλά με βοήθησε η θεά Αθηνά. Είναι αλήθεια? Είσαι πραγματικά ο πατέρας μου? Ο πατέρας... Γιέ μου. Πες μου τώρα πόσοι αγρίκοι είναι μέσα στο σπίτι μας. Περισσότεροι από 100. Πολύ πονηροί. Δεν θα είναι εύκολο. Πραγματικά. Η Αθηνά όμως υποσχέθηκε να βοηθήσει. Μην πει σε κανέναν ότι γύρισα. Την άλλη μέρα ο Τηλέμαχος κίνησε για το παλάτι. Πριν φύγει είπε στον Εύμεο να πάει στο παλάτι με τον Οδυσσέα αργότερα. Εύμε, γιατί αυτός ο βρωμερός αλήτης πηγαίνει στο παλάτι? Σύντομα, φίλε μου, θα τις πληρώσεις αυτές τις λέξεις. Πρόσεχε. Αν ήταν εδώ ο βασιλιάς Οδυσσέας. Δεν είναι. Ο αφέντης σου πέθανε. Είσαι ονειροπόλος και περιμένεις μάταια. Όταν έφτασαν στο παλάτι, ο σκύλος του Οδυσσέα, ο Άργος, ήταν ο μόνος που αναγνώρισε τον αφέντη του, παρόλο που ήταν γέρος και άρρωστος και δεν μπορούσε να σταθεί στα πόδια του. Ο Άργος έκανε μια προσπάθεια να σηκωθεί, έχισε ένα δάκρυ και πέθανε στην αγκαλιά του Οδυσσέα. Το παλάτι ήταν γεμάτο άνδρες που ζητούσαν από την Πηνελόπη, τη γυναίκα του Οδυσσέα, να τον ξεχάσει και να παντρευτεί έναν από αυτούς. Οι υποψήφιοι μνηστήρες έμεναν στο παλάτι μέχρι να αποφασίσει η Πηνελόπη ποιος από αυτούς θα ήταν ο τυχερός. Φύγε από εδώ. Έχουμε αρκετούς ζητιάνους. Κάποτε ήμουν πλούσιος σαν και σένα. Αυτό ήταν πριν με εγκαταλείψει η τύχη μου και καταστραφώ. Εδώ ζητιανεύω εγώ μόνο. Κάνε πέρα. Φύγε από εδώ. Αλλιώς θα το μετανιώσεις. Κυρία,
Ξυπνήστε. Ξημέρωσε κιόλας. Πρέπει να τους αντιμετωπίσω πάλι. Ναι. Η Πηνελόπη ήφαινε ένα χαλί. Για χρόνια κορόιδευε τους υποψήφιους μνηστήρες. Τους είχε υποσχεθεί να παντρευτεί έναν από αυτούς όταν θα τελείωνε το χαλί. Κατά τη διάρκεια της μέρας έπλεκε και τη νύχτα ξύλωνε ό,τι είχε φτιάξει. Κι έτσι το χαλί δεν τελείωνε ποτέ. Η Πηνελόπη όμως δεν θα τα κατάφερνε να τους κοροϊδεύει για πάντα. Ήρθε η μέρα που έπρεπε να αποφασίσει. Αυτή η κρίσιμη ημέρα ήταν η σημερινή. Πόσο θα ήθελα να έτρεχα και να την αγκάλιαζα τώρα. Αγάπη μου, λατρεία μου. Ξέρετε όλοι ότι ο αγαπημένος μου Οδυσσέας δεν επέστρεψε. Είμαι σχεδόν σίγουρη ότι πέθανε. Και είμαι γεμάτη θλίψη. Ο γιος μου, ο Τηλέμαχος, είναι ενήλικος και δεν χρειάζεται τη φροντίδα μου πια. Οπότε ήρθε η ώρα να επιλέξω νέο σύζυγο. Εμένα! Όπως ξέρετε, είναι έθιμο οι μνηστήρες να δίνουν δώρα στη γυναίκα που αγαπούν. Αύριο φέρτε κι εσείς. Ύστερα θα αποφασίσω. Αρκετά ως εδώ! Ήρθε η ώρα να φύγετε όλοι! Μέχρι αύριο! Εμπρός! Φύγετε! Αρκετά! Γρήγορα, Τηλέμαχε! Ο Οδυσσέας και ο Τηλέμαχος πήραν όλα τα όπλα από τους τοίχους του παλατιού και τα κλείδωσαν σε ένα μυστικό μέρος. Φύγε, παλιοζητιάνε! Γιατί είσαι ακόμα εδώ? Πρόσεχε τα λόγια σου, κυρά μου. Δεν ξέρεις σε ποιον μιλάς με τόση αγένεια. Όλοι σας φύγετε τώρα. Θέλω να μιλήσω στο Ζητιάνο, σε αυτόν τον άντρα. Πες μου πώς να σε βοηθήσω. Ο Εύμεος λέει ότι έχεις νέα από τον Οδυσσέα, τον άντρα μου. Αν ήξερα μόνο ότι ζει, δεν θα χρειαζόταν να σκέφτομαι για άλλον σύζυγο. Θα σου πω ό,τι έχω ακούσει. Εξαγρίωσε το Δία και τον Ποσειδώνα. Εξαιτίας τους ναυάγησαν τα πλοία του και σκοτώθηκαν οι άντρες του. Άκουσα ακόμη ότι ξέφυγε και επιστρέφει στην Ιθάκη. Γι' αυτό βρίσκομαι εδώ. Μακάρι να μπορούσα να σε πιστέψω. Θα σου στείλω την Ευρίκλεια. Ήταν η παραμάνα του Οδυσσέα και θα πλύνει τα πόδια σου προτού πας για ύπνο. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Όταν η Ευρίκλεια έπλυνε τα πόδια του Οδυσσέα, παρατήρησε ένα σημάδι που είχε από παλιά ο αφέντης της και κατάλαβε ποιος ήταν. Ευρίκλεια, μην πεις τίποτα σε κανέναν. Όχι ακόμα. Πρώτα πρέπει να ξεφορτωθώ αυτούς τους γελίους. Δεν θα μιλήσω, το υπόσχομαι. Αλλά χαίρομαι τόσο που γύρισες πίσω. Ο Οδυσσέας κοιμήθηκε στο παλάτι του σαν ξένος ταξιδιώτης και όχι σαν αφέντης του σπιτιού. Ήξερε ότι χρειαζόταν ξεκούραση, επειδή την άλλη μέρα για τελευταία φορά θα χρειαζόταν όλη τη δύναμη και το κουράγιο του. Εκείνο το πρωί οι μνηστήρες που ήθελαν να παντρευτούν την Πηνελόπη της έφεραν δώρα. Από όλους τους ανθρώπους στο παλάτι, μόνο ο Τηλέμαχος και η Ευρίκλεια ήξεραν πως ο Οδυσσέας ήταν εκεί. Εύμε, ποιος είναι αυτός ο Ζητιάνος στη γωνία? Το πρόσωπό του κάτι μου θυμίζει. Ξέρεις, μοιάζει λιγάκι του Οδυσσέα.
Μακάρι να ήταν εδώ ο Οδυσσέας. Κοίταξε τον, ο ζητιάνος θέλει φαΐ. Ορίστε, πάρε ένα κόκαλο. Σταμάτα σου λέω. Τι κάνεις εκεί? Τα βάζεις με ένα γέρο. Ακούστε με. Αυτοί είναι οι κανόνες της δοκιμασίας. Θα παντρευτώ αυτόν που μπορεί να τεντώσει το τόξο του Οδυσσέα και να τοποθετήσει ένα βέλος. Θα πρέπει να στείλει το βέλος να περάσει μέσα από 12 στεφάνια. Σας λέω ότι ο Οδυσσέας το έκανε εύκολα. Μητέρα, άσε με να προσπαθήσω. Ο τηλέμαχος δοκίμασε και απέτυχε. Το τόξο ήταν βαρύ και άκαμπτο. Ο ένας μετά τον άλλον δοκίμασαν μνηστήρες, αλλά κανείς δεν μπόρεσε να τα καταφέρει. Ο Οδυσσέας φώναξε τον Εύμεο και ένα φύλακα και βγήκαν έξω από το παλάτι. Αν επιστρέψει ποτέ ο Οδυσσέας, εσείς θα παλέψετε στο πλευρό του. Ναι, ασφαλώς, εφόσον αυτός είναι ο βασιλιάς μας. Ωραία. Ο βασιλιάς στέκεται μπροστά σας τώρα. Λοιπόν... Οδυσσέα, είναι αλήθεια, είσαι εσύ. Τώρα ακούστε, θα πάω μέσα να τεντώσω το τόξο. Ακόμα κι αν με εμποδίσουν οι μνηστήρες, φέρτε το τόξο. Ύστερα κλείστε όλες τις πόρτες. Θα ήθελα να δοκιμάσω, μπορώ? Συζητιάνε, ακόμα εδώ είσαι? Φύγε από εδώ, χάσου. Και μην ξαναγυρίσεις. Γιατί να μην δοκιμάσει? Δεν έχετε τίποτα να φοβηθείτε. Μητέρα, πάρε τους υπηρέτες σου και πήγαινε μέσα. Νομίζω ότι πρέπει. Κοίταξε τι έκανε ο Ζητιάνος. Γρήγορα τηλέμαχε. Θα δεις τι θα πάθει. Ακόμα δεν καταλάβατε ποιος είμαι. Δεν το μαντεύετε. Είμαι ο Οδυσσέας. Και σας λέω, κανείς σας δεν πρόκειται να πάρει τη γυναίκα μου. Τώρα θα σου δείξουμε. Ο τηλέμαχος πήγε να φέρει κι άλλα όπλα από εκεί που τα είχαν κρύψει, αλλά δεν πρόσεξε ότι τον ακολουθούσε ένας μνηστήρας.
Πάρτε τα όπλα! Πάνω του! Καλέ μου Εύμε, πριν επιστρέψει η Πηνελόπη, βάλε μερικούς υπηρέτες να μετακινήσουν τα πτώματα και να καθαρίσουν το πάτωμα. Η τρομερή νίκη του Οδυσσέα ολοκληρώθηκε. Μια νέα μέρα ξημέρωνε. Πατέρα, ήρθε η ώρα να επισκεφτούμε τον παππού. Υποφέρει από την καρδιά του. Όμως δεν χάρη τις ελπίδες του. Στην ιδέα αυτής της συνάντησης τρέμω σαν μαθητούδι. Οι τρεις άνδρες σταμάτησαν να πληθούν στο ποτάμι για να εξηλαιωθούν μετά το σκοτωμό. Εσύ είσαι έγγονέ μου, χαίρομαι που σε βλέπω. Ποιος είναι αυτός ο ξένος, τηλέμαχε? Τον ξέρω? Κοίτα από κοντά, παππού. Θα δεις, δεν είναι ξένος. Μα είσαι εσύ, Οδυσσέα, αγαπημένε μου γε. Πατέρα. Σταθείτε! Έχουμε παρέα! Ποιοι μπορεί να είναι? Βλέπω τον πατέρα του Αντίνοου, του μνηστήρα! Ήρθε για να πάρει εκδίκηση! Αχα! Έχεις δίκιο, τηλέμαχε. Ας ετοιμαστούμε. Σταματήστε! Έγιναν αρκετοί σκοτωμοί. Άξιζε να τιμωρηθούν για την κακία τους. Ο Οδυσσέας εκτέλεσε την εντολή των θεών. Τώρα ας υπάρξει ειρήνη και αρμονία. Η Αθηνά είχε μιλήσει και ο πατέρας της Οδείας εμφανίστηκε μαζί της. Η Αθηνά γέμισε με αγάπη τις καρδιές των ανθρώπων. Τώρα μόνο ένα πρόσωπο ήθελε να δει ο Οδυσσέας. Η Πηνελόπη κοιμόταν την ώρα του μακελιού. Έτσι είχε αποφασίσει η Αθηνά. Ευρύκλεια, τι συμβαίνει? Γιατί είσαι τόσο χλωμή? Βασίλισσά μου, ο άντρας σου γύρισε πίσω. Νίκησε όλους τους μνηστήρες και τώρα σε περιμένει. Δεν το πιστεύω. Είναι... Μπορεί... Μετά από τόσα χρόνια. Ο Οδυσσέας δεν αντιστάθηκε στον πειρασμό και θέλησε να υποβάλει σε μια τελευταία δοκιμασία την αγαπημένη του. Μητέρα, είναι αλήθεια. Μετά από τόσα χρόνια επέστρεψε ο αγαπημένος σου σύζυγος. Γιατί δεν τον καλωσορίζεις? Μα δεν βλέπω το σύζυγό μου σε αυτόν τον ζητιάνο.
Είναι στα αλήθεια αυτός? Δεν είμαι σίγουρη. Πώς μπορώ να ξέρω? Μετακίνησε το κρεβάτι του Οδυσσέα από την κάμαρά μου. Όχι, αυτό είναι αδύνατον. Το φτιάξα μόνος μου γύρω από μια ελιά. Κανείς δεν μπορεί να μετακινήσει το κρεβάτι χωρίς να κόψει την ελιά. Μόνο ο Οδυσσέας ήξερε για το κρεβάτι και την ελιά. Έτσι, παρόλο που είχαν περάσει πάρα πολλά χρόνια, η Πηνελόπη σιγουρεύτηκε ότι αυτός ήταν ο άντρας της. Όλοι οι πολίτες της Ιθάκης μαζεύτηκαν στην αυλή του παλατιού για να γιορτάσουν την επάνωδο του βασιλιά τους, του Οδυσσέα. Η Αθηνά ζήτησε από τον Οδυσσέα να κάνει μια θυσία και να ορκιστεί ότι θα βασιλεύει ειρηνικά και δίκαια. Και αφού οι άνθρωποι βρήκαν την ευτυχία τους και πάλι, ησύχασαν και οι θεοί. Η ιστορία μας τελείωσε. Επιτέλους ο Οδυσσέας επέστρεψε στην Ιθάκη. Θεοί και θνητοί γιορτάζουν με ειρήνη και ευτυχία ξανά.